Hi guys! Σήμερα θα βαθμολογήσουμε γκολ, 2 γκολ βασικά της Μπαμ. Πάμε να ξεκινήσουμε σε 1, 2, 3. Σκουμπίζει μια απομάκρυνση ακόμα. Μπαίνει μέσα στην περιοχή. Είναι το γκολ νούμερο 50 για τον Τάσο. Ωραίο γκολ μπορούμε να πούμε του Χαριτάσου, δηλαδή του Μάντνεϊ. Ήταν ωραίο ψαλιδάκι, αρκετά καλλιτεχνική, δυνατό σουτ, ωραία και η πάσα. Θα του βάλουμε ένα 9 στα 10. Ο επόμενος θα είναι πάλι ο Χαριτάσος και θα ξεκινήσει σε πολύ λίγο. Μέχρι τότε να σας πω να κάνετε subscribe και like στο βίντεο, αν σας αρέσει βέβαια. Θα ξεκινήσουμε στο επόμενο σε λίγο. Και έχουμε γκολ! Επιστροφή στα τέρματα για τον Χαριτάσο! Πάρα πολύ ωραίο γκολ, επειδή βρήκε, με έπλασε και χαμηλά. Ωστόσο πήρε την κόντρα, οπότε ίσως άμα δεν έπαιρνε την κόντρα να ήταν καλύτερο. Δεν έχω κάτι να πω πέρα για αυτό το γκολ, πέρα από το ότι θα πάρει ένα 8,5 στα 10. Δεν έχουμε επόμενο, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο.